ρωτήσουμε εσάς, εάν και αυτό που λέει ο τίτλος είναι στην κυριολεξία το ζητούμενο, εάν θα αφήσουμε ως σώμα πατριωτών του κινήματος Εθνοσυνέλευση τον συντονιστή μας να πάει φυλακή. Θα θέλαμε την ενεργό συμμετοχή σας και την υποστήριξή σας. Να εξηγήσω τι έγινε. Καταρχήν πέτυχα σε έναν πολύ καλό ανακριτή, ο οποίος πραγματικά ήταν στεναχωρημένος για την εικόνα αυτή την ώρα που η πατρίδα μας και ειδικά η Αθήνα καίγεται από εγκληματικότητα. Ξαφνικά ο στρατηγός Βιτάλης έκανε απίθεια κατά της αρχής, κατά της απόφασης της αστυνομικής διεύθυνσης Αττικής και κατέβηκε στο Σύνταγμα μαζί με τους δικούς του για να διασπείρει κορονοϊό. Πραγματικά ήταν το πρώτο στοιχείο. Θα το δείτε και εσείς στον ανακριτή, είναι πολύ καλό παιδί, ένας παθηνόμος, ο οποίος και οι άλλοι δίπλα δηλαδή τους είδαν στεναχωρημένους για τον Μοντέλο. Είναι δηλαδή απόλυτη ξεφτύλα αυτό που γίνεται. Τώρα το θέμα είναι το αίτημα ενός συνταγματάρχη της αστυνομίας έγινε το 2021. Γιατί τώρα ξαφνικά το βγάζουν στην επιφάνεια, ξαφνικά το παίρνει ο εισαγγελέας και δίνει εντολή για ποινική δίωξη? Η εκτίμηση δική μου, για να σας δώσω μερικές απορίες βασικά, είναι ότι όταν ανέβασα μια δήλωση για την κυρία Γκραμπόφσκι, τελικά να μας πούνε ποιοι κυβερνάνε αυτόν τον τόπο, η κυρία Γκραμπόφσκι, ο κύριος Τσάντ, ο κύριος Μινέικο, ο κύριος Μπενακέμ, ο κύριος Άξελ, κυβερνάνε αυτόν τον τόπο. Από ό,τι πληροφορήθηκα, τους ενόχλησε πάρα πολύ αυτό, γιατί προσπάθησαν να ανακρίνουν ένα φίλο κατά πόσο εγώ μισώ τους Εβραίους ή τους μισώ. Το ίδιο παραμύθι που στείλουν οι σιωνιστές, το βρώμικο αυτό παραμύθι. Να επαναλάβω λοιπόν τη θέση μου, την οποία είναι γνωστή. Εγώ θεωρώ τους σιωνιστές εγκληματίες, αλλά δεν έχω καμία απολύτως διαφορά με τον Μπακάλι, τον Μανάβη, τον Ιδραυλικό, τον Εβραίο. Το έχω εξηγήσει πάρα πολλές φορές. Το ίδιο εξηγήσανε και στους ανακριτές αυτούς των μυστικών υπηρεσιών και οι φίλοι τους οποίους επισκεφτήκαν. Είναι ενοχλημένοι πάρα πολύ για αυτόν τον διαχωρισμό. Είναι ενοχλημένοι πάρα πολύ από την Εθνοσυνέλευση, γιατί αυτό το οποίο πρεσβεύει η Εθνοσυνέλευση, η άμεση δημοκρατία, είναι, βάλτε το στο μυαλό σας, παιδιά, κοπέλες, άνδρες, είναι ο μοναδικός εχθρός του συστήματος. Δεν είναι ούτε η δεξιά, ούτε η αριστερά, ούτε οι κομμουνιστές, ούτε οι σοσιαλιστές, ούτε οι εθνικοσοσιαλιστές, ούτε οι νεοναζί, κανένας. Είναι η άμεση δημοκρατία. Τι σημαίνει η άμεση δημοκρατία? Να το εξηγήσω για μια ακόμη φορά. Στην άμεση δημοκρατία αποφάσεις παίρνει ο λαός, ο πολίτης. Δεν έχει πυραμιδική, δηλαδή, οργάνωση η άμεση δημοκρατία. Όλα τα συστήματα της αντιπροσωπευτικής δημοκρατίας είναι πυραμιδικής φύσεως, που σημαίνει ότι πάνω έχουν ένα πρόεδρο ή έναν πρωθυπουργό, τον οποίο πλησιάζουν αυτά τα ρεμάλια Βασίλη, έτσι, τον λαδώνουν, τον χρηματοδοτούν και τον αγοράζουν. Στην άμεση δημοκρατία δεν μπορούν να αγοράσουν κανένα, γιατί πρέπει να αγοράσουν το 50-1% του λαού για ένα θέμα. Μου λένε πολλές φορές αυτή την πλακία που ακούω, ναι, αλλά στην Ελβετία ελέγχουν τις τράπεζες. Παιδιά, η Ελβετία έχει 26 καντόνια. Οι τράπεζες που έχουν, τα καντόνια που έχουν οι τράπεζες είναι 2. Άντε 3 να βάλω και τη Γενέβη, μαζί με τη Βασιλεία και τη Ζηρίχη. Σταματήστε να αναμασάτε τις παπαριές που θα λένε όλοι οι στημένοι και επιτύλοι. Μια χαρά δουλεύει το σύστημα του Καποδίστρια στην Ελβετία. Πάμε παραπέρα. Δεν γνωρίζουμε ποιος έκανε την καταγγελία. Δεν γνωρίζουμε ποιος άνθρωπος έκανε την καταγγελία. Ποιος άνθρωπος έδωσε εντολή στον εισαγγελέα να βγάλει την υπόθεση από τα συρτάρια και να πάω κατηγορούμενο. Δηλαδή το θυμηθήκαν μετά από 1,5-2 χρόνια ξαφνικά να το πάρουν, να το βγάλουν τα συρτάρια και να το μετατρέψουν σε κατηγορία ο εισαγγελέας. Γιατί η καταγγελία υπήρχε από τότε που κάνουν όλοι οι επαγγελματίες αυτοί οι αστυνομικοί, πάνε και καταθέτουν ένα
χαρτί, ένα πρακτικό ότι έγινε αυτό κτλ. Από εκεί και πέρα φαίνεται πήρε εντολή ο εισαγγελέας, βγάλε την υπόθεση αυτή από το αρχείο και κυνήγησε τον στρατηγό Βιτάλη. Και αυτό έγινε. Λοιπόν, κάναμε ένα δημοψήφισμα, υπάρχει και σήμερα αν δεν κάνω λάθος. Τι να κάνουμε, να διαλυθούμε, γιατί εδώ δικαιώνεται, αν θέλετε, γιατί άκουσα πολλές γκρίνιες, δικαιώνεται και η απόφαση να αναστείλουμε τις κινητοποιήσεις ανοιχτές και ότι μετά από αυτό που έγινε με τους παρακρατικούς της κρατικής ασφάλειας, τα ρεμάλια αυτά, εκεί το μαλάκα τον υπαστηνόμο που παριστάνει την κρατική ασφάλεια και όταν του είπα είναι το αδίκημα σε εξέλιξη, δεν πάει να του συλλάβεις και μου λέει ήρθαμε για σένα στρατηγέ. Δηλαδή την ώρα που γινόταν η ληστεία και η κλοπή και όλο αυτό το απέσιο τα βατζιλίκια από τους παρακρατικούς δίθεν αναρχό κτλ. Αλλά φασίστες μέχρι τη ρίζα τους, η αστυνομία αντί να κυνηγήσει τους κλέφτες, τους ληστές, αυτούς τους ανθρώπους κυνήγαγε εμένα. Εγώ ήμουν το πρόβλημα. Η Εθνοσυνέλευση, η οποία θέλει να ανατρέψει το σύστημα. Ναι, θέλουμε να ανατρέψουμε το σύστημα όπως είπε ο άλλος Πάγος, που δεν πήγανε πριν μερικά χρόνια για ανατροπή πολιτεύματος. Ναι, αλλά όπως είπε ο άλλος Πάγος, θέλουμε να βαθύνουμε τη δημοκρατία. Και άμεση δημοκρατία είναι το βάθεμα της ψευτοδημοκρατίας που έχουμε σήμερα. Να απαντήσω λοιπόν και σε αυτό. Απαντήσατε για ποιο λόγο δεν έχουμε συνεχίσει τις συγκεντρώσεις μας στο Σύνταγμα. Έτσι. Εάν είχαμε τον λαό κοντά μας, εάν δηλαδή ο λαός ήταν πραγματικά λαός και τον είχαμε κοντά μας, θα φοβόμασταν να πούμε έτσι. Εάν ήταν ο λαός κοντά μας θα το κάναμε από πέρυσι, όταν ζητήσαμε τα κλειδιά από τον πρόεδρο της Βουλής. Θα μπαίναμε μέσα, οι 51 αντιπροσωπείες θα συνεδρίαζαν μέσα στη Βουλή και θα διορίζαμε και μια προσωρινή κυβέρνηση και θα πηγαίναμε σε εκλογές και θα κάναμε αυτό που κάνανε οι Ισλανδοί το 2010. Θα επιβάλαμε δηλαδή τη λαϊκή βούληση, τη θέληση του λαού. Αλλά πού είναι ο λαός? Ο λαός είναι αυτή τη στιγμή υπεύθυνος για πολλά πράγματα. Ναι, είναι τρομαγμένος, ναι, είναι παραιτημένος, ναι, είναι φοβισμένος, χωμένος στη γωνία του, στα προβλήματά του. Αλλά είναι υπεύθυνος ο λαός αυτή τη στιγμή. Είναι υπεύθυνος όπως ήταν επί χρόνια στην Ιπποκρατία, όπου σκύβανε το κεφάλι στον Τούρκο την ώρα που 5-10 Έλληνες παίρνανε τα όπλα και αντιστεκόντουσαν. Είναι απόλυτα συνυπεύθυνος ο ελληνικός λαός. Και θέλω να πω και κάτι. Αυτή τη στιγμή έχει αποδειχτεί ότι ο κορονοϊός ήταν απάτη. Πού είναι όλοι αυτοί που χτυπιόντουσαν και μας λέγανε εσείς που δεν εμβολιάζεστε κτλ. Πού είναι όλοι αυτοί, γιατί κρυφτήκανε, γιατί δεν υπάρχει μια αντίδραση επίσημη. Υπάρχουν κάτι κλαψουρίσματα. Γιατί δεν έχει ο λαός λοιπόν το κουράγιο να πει ναι ρε έκανα λάθος, με εξαπατήσανε το κερατό μου. Λοιπόν, το πάω κόντρα. Πού είναι, κρύβονται όλοι, γιατί κρύβονται, τι νομίζω θα κερδίσουν. Τα πράγματα όπως το έχουμε πει θα πηγαίνουν από το κακό στο χειρότερο μέρα με την ημέρα. Θα συνεχίσουν να πηγαίνουν προς το χειρότερο. Να δούμε πότε θα ξεσηκώθουν και θα ξεσηκωθούν. Αλλά ήρθε η ώρα να χάσουμε νησιά και Θράκη. Πλησιάζει και εκείνη η ώρα. Και θα ακούσουμε αυτό το ελληνικό που έχω ακούσει Ευδοκία, Βασίλεια, Αναστασία, τον ελληνικό, η Θράκη είναι μακριά, άσου αυτούς είναι ήδη Τούρκοι. Οι Μυτιλίνοι μέχρι τώρα λέγανε ας έρθουν όλοι οι λαθρομετανάστες του κόσμου. Λοιπόν, η Χίος και τα λοιπά. Θα ακούσουμε και αυτό ακόμη. Πόσο κατάπτωση θα πάθει αυτός ο λαός δεν το γνωρίζω. Πάντως εμείς Εθνοσυνέλευσης δεν πάθαμε καμία κατάπτωση. Εκεί και απαντάμε όπως απάντησε και ο λαός, απαντώ και εγώ. Να μην το πω βαριά και με κατηγορήσουν πάλι ότι μιλάω άσχημα, θα το πω περιγραφικά και ποντιακά. Θα μου ενοχλήσουν τα ποντιακά μου κάκαλα, λοιπόν, με όλες αυτές τις μηνύσεις και τις απειλές για δεκαετή φυλάκιση. Αν έχουν κότσια στο κάνουν και τους το λέω πεντακάθαρα για μια ακόμη φορά και το γνωρίζουν οι υπηρεσίες ποιος είναι ο στρατηγός Βιτάλης. Εγώ φυλάκη δεν πηγαίνω. Θα με πάτε σε κουτί, αλλά μαζί μου θα πάρω και κάποιους από εσάς. Λοιπόν, σας στέλνω το μήνυμα πεντακάθαρα. Εγώ δεν κάνω ούτε ένα βήμα πίσω και καλώ τα παλικάρια, τις κοπελιές Εθνοσυνέλευσης να κρατήσουν όρθιοι. Γιατί εμείς είμαστε η ιστορική συνέχεια του ελληνισμού, της αλήθειας, του φωτός, της αγάπης, της άδολης για την πατρίδα. Δεν είμαστε ούτε κόμμα, ούτε περιμένουμε να δικαιωθούμε, ούτε ψηφαλάκια, ούτε κουκιά, ούτε τίποτε. Καραγκιόζητες δεν γίναμε και ούτε πρόκειται να γίνουμε. Θα συνεχίσουμε όμως μέχρι τελευταίας ρανίδας του αίματός μας να αγωνιζόμαστε για την αλήθεια. Και όπως έλεγε ο μεγάλος ο Γκάντι, η αλήθεια είναι ο ίδιος ο Θεός. Και όπως είπε και ο Χριστός, γνώσεστε την αλήθεια και η αλήθεια ελευθερώσει ημάς. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε να πολεμάμε για την αλήθεια. Είπα και ελάλησα και αμαρτία μου κέφω. Βασίλη, μας κατηγορούν οι περισσότεροι
αρκετοί ότι είμαστε γραφικοί και ρομαντικοί επειδή βγαίνουμε στο Σύνταγμα, δεν υπάρχει λαός και για ποιον το κάνουμε αυτό κτλ. Τουλάχιστον εμείς έχουμε καταλάβει και έχουμε νιώσει ότι πρέπει να μην είμαστε ως φιλοκράτες του καθεστώτος και να αντιδρούμε για να είμαστε ελεύθεροι. Τουλάχιστον έχουμε αυτό το συστατικό στο χαρακτήρα μας, ότι είμαστε ουσιαστικά ελεύθεροι. Θα μπορέσουν αυτοί οι άνθρωποι να μας φοβήσουν με αυτό που κάνουμε, τις απειλές. Μπορούν να λένε ότι θέλουν για μας να είμαστε γραφικοί, αλλά και εμείς λέμε για αυτούς ότι είναι δειλοί, άνανδροι και επίορκοι. Δεν έχουν κατεβεί ποτέ στο Σύνταγμα, δεν μας έχουν συμπαρασταθεί ποτέ και θα πρέπει να ξέρετε ότι όποιος είναι δειλός και άνανδρος, αργά ή γρήγορα θα πάει και φυλακή και στον τάφο. Λοιπόν, εμείς είμαστε κάθε Κυριακή στις επάρχειες και αποδεικνύουμε αυτό που λέει το συνταγματικό δίκαιο. Το συνταγματικό δίκαιο βασίζεται σε δύο πυλώνες, στους νόμους και στα ήθη και στα έθιμα. Τα ήθη και τα έθιμα, λέει το συνταγματικό δίκαιο, ότι είναι ανώτερα από τους νόμους των ανθρώπων. Διότι τα ήθη και τα έθιμα φτιάχνονται από τους λαούς και μπορεί να είναι χιλιάδες ετών, ενώ οι νόμοι φτιάχνονται από παράνομους ανθρώπους και μπορεί να είναι μία μέρα. Δηλαδή φτιάχνει νόμους το πρωί και το βράδυ καταργείται. Άρα, επειδή νόμος είναι η αυθαίρετος απόδοση του δικαίου από τον εκάστοτε κατησχύοντα ισχυρό, οι νόμοι περισσότεροι μπορούμε να αποδείξουμε ότι και παράνομοι είναι, αλλά και νόμιμοι να είναι, μπορούν να εφαρμοστούν παράνομα από παράνομους, από δειλούς, από άνανδρους εισαγγελείς, ανακριτές, δικαστές, πολιτικούς, γιατί όλοι αυτοί είναι δειλοί, άνανδροι και επίορκοι. Συνεπώς τώρα να μας κατηγορούν εμάς ότι είμαστε γραφικοί και αστείοι. Ποιος κατηγορεί ότι είναι γραφικοί? Ποιος? Ένα-δύο βλαμμένα. Κάτι ηλίθια. Από ό,τι έχω δει, συγγνώμη σε διακόπτω, μας κατηγορούν διάφορα πράγματα. Ποιοι όμως? Όποτε έχουμε δοκιμάσει σε ανοιχτό δημοψήφισμα, 500 άτομα ψηφίζουν, ένας-δύο είναι όλοι αυτοί. Και τους δίνουμε και πώς το λένε, και καρέκλα να μιλήσουν. Να μην τους δίνουμε καρέκλα να μιλήσουν. Ποιος είναι γραφικός? Ένας υπερματολόγος, ένας παρασυμφορημένος στρατηγός. Όλοι οι άλλοι που ο καθένας από εμάς έχει την υπόστασή του. Από πώς του? Επειδή το λέει το βλαμμένο στο Facebook, στο ίντερνετ και τα λοιπά. Να ρωτήσω κάτι. Το γεγονός ότι στην περίοδο του σκληρού lockdown ήταν πάρα πολλοί και συναθρίστηκαν. Συγκεντρώθηκαν και το ΠΚΟΕ και οι Χρυσαυγίτες και εμείς κάθε Κυριακή, έτσι. Μόνο στο συντονιστή του κινήματος Εθνοσυνέλευση έδωσαν εντολή να παραστεί για απολογία. Έτσι. Αυτό τι σημαίνει? Ότι φοβούνται μόνο εμάς. Ότι υπολογίζουν μόνο εμάς. Όλους τους άλλους, όλοι οι άλλοι είναι δικοί τους. Είναι πρετοριανοί τους, είναι καφιέδες τους, είναι ελκόμενοι τους, είναι παραλκόμενοι τους. Δεν φοβούνται κανένα κόμμα. Τα κόμματα είναι δικά τους. Οι μόνοι που αντιστεκόμαστε στη νέα τάξη πραγμάτων και σε όλη αυτή την απάτη των κομμάτων είμαστε εμείς. Θυμάσαι το ΠΚΟΕ που είχε... Συγγνώμη να πω και κάτι εδώ που το ξέρω. Εκείνη την ημέρα ήταν και διάφοροι άλλοι αρχηγείς κομμάτων. Κανένα δεν το καλέσανε στον ανακριτή. Καλούνε μόνο τον Βιτάλη. Ωραία, να το ξέρει ο κόσμος. Εκείνη την ημέρα στο Σύνταγμα ήταν πάνω από 1.000-1.500 άτομα. Έτσι. Αλλά ποιον θα στείλουν στο ακροατήριο, ποιον θα στείλουν κατηγορούμενο, τον στρατηγό. Πρέπει δεν πάτε να μην πω τώρα άλλη μια βαριά. Ακριβώς. Λοιπόν, εμείς είναι σίγουρο ότι δεν τους φοβόμαστε, θα συνεχίσουμε, διότι είμαστε οι μοναδικοί οι οποίοι εκπροσωπούμε την αλήθεια και το γεγονός, το πραγματικό γεγονός που είναι της δημοκρατίας. Λοιπόν, και θα συνεχίσουμε να μαχόμαστε όπου μπορούμε από όλα τα μετερίζια. Δεν πρόκειται να το φοβηθούμε. Τι να φοβηθούμε τώρα, τους δειλούς και τους άνανδρους όλοι αυτοί να πούμε είναι δικαστές, είναι πολιτικοί, είναι απατεώνες, απεδείχθηκε με την Καηλή. Όλα είναι καθάρματα, όλοι δωροδοκούνται. Λοιπόν, οι μόνοι που δεν έχουμε πάρει μία δραχμή και βάζουμε από την τσέπη μας και είμαστε κάθε Κυριακή και παίζουμε γροθιές και μας κλέβουν και μας χτυπάνε και μας απειλούν, μας παίρνουν τις τηλεφωνικές εγκαταστάσεις, ήμασταν εμείς. Λοιπόν, δεν φοβόμαστε τις συμμορίες τους και ανά πάσα στιγμή μπορούμε να τους στείλουμε στον αγύριστο. Σιγά να μην φοβηθούμε τώρα εμείς ψεύτικα και κύβδηλα και καπηλικά κατηγορητήρια. Είναι όλα ψεύτικα, δεν υπάρχει καμία απίθεια, δεν είναι αρχή, είναι αρχίδια να το πω στα ίσα, δεν είναι αρχή όλη αυτή, αρχίδια είναι, αρχή του Δία δηλαδή. Λοιπόν, και ποσός μας ενδιαφέρει. Λοιπόν, θα το δουν στην πράξη αυτά από εδώ. Το κατηγορητήριο θα το δείτε κιόλας γιατί είστε μάρτυρες. Μα είναι κύβδηλο και καπηλικό. Άκου να δεις τι βρωμιά κάνει. Απίθεια, λέει και τι βρωμιά κάνει. Λέει ότι υπάρχει με ένα απίθεια, αλλά υπάρχει και σε απαγόρευση λόγω κορονοϊού, υπάρχει και διασπορά. Το ένα είναι ένα αδίκημα που πάει 6 μήνες κτλ. Το άλλο πάει 10 χρόνια. Έτσι και μου λέει ο δικηγόρος.
από ό,τι κατάλαβα στοχεύουν στα 10 χρόνια. Άρα λοιπόν προσπαθούν να με απειλήσουν, προσπαθούν να με εκφοβήσουν. Λοιπόν δεν πρόκειται να με Μα κάναμε εμείς διασπορά κορονοϊού, αφού κανένας από εμάς δεν είχε κορονοϊό. 2 χρόνια μαζευόμαστε εκεί πέρα και δεν έχει πάθει ποτέ κανένα το παραμικρό και απολύτως δεν υπάρχει κορονοϊό. Πώς είναι δυνατόν να διασπείρει τον κορονοϊό ένας ο οποίος είναι υγιής? Και στο κάτω-κάτω της γραφής απεδείχθη μετά από 2-2,5 χρόνια μετά από αυτή την παρούφα του κορονοϊού ότι το χρυσάφι, το πραγματικό χρυσάφι σήμερα θα είναι το αίμα και το σπέρμα των ανεμβολίαστων. Αυτό το έχουν παραδεχτεί και οι εμβολιασμένοι. Εγώ ξέρω τους περισσότερους εμβολιασμένους οι οποίοι έχουν μετανοήσει που εμβολιαστήκανε, αλλά δεν ξέρω κανέναν ανεμβολίαστο που να μετανόησε επειδή δεν εμβολιάστηκε. Άρα αυτή την κατηγορία που λένε ότι διασπείρουμε εμείς τον κορονοϊό, οι άνθρωποι είναι ηλίθιοι. Όποιος το έχει πει αυτό είναι πανίβλακας και ηλίθιος. Και αποδεικνύει ότι είναι και αγράμματοι και ημιμαθείς και ηλιθανείς και δειλοί και προκινημένοι και συμφωνημένοι και γονατισμένοι. Έχουμε εμείς κορονοϊό, οι πιο υγιείς από όλους στο σώμα, στο μυαλό και στο χαρακτήρα και στη συμπεριφορά. Κορονοϊό έχουν αυτή, γιατί δεν υπάρχει κορονοϊό. Δεν υπάρχει απάτη. Απλώς δεν το παραδέχονται οι δικοί μας. Σε άλλες χώρες οι ηγέτες το έχουν παραδεχτεί, έχουν παραιτηθεί και έχουν ζητήσει συγγνώμη. Εμείς όμως διατηρούμε την κυβέρνηση αυτή, η οποία η κυβέρνηση δεν θέλει να παραδεχτεί ότι έχει κάνει λάθος. Έτσι, και συνεχίζει να μας κατηγορεί ότι διασπείραμε τον κορονοϊό μόνο εμείς. Όχι άλλοι αρχηγοί. Είμαστε 2 χρόνια και είμαστε στον δρόμο. Κανένας από εμάς ότι αρρωστήσαμε με ιώσεις διάφορες, αυτό είναι φυσιολογικό. Κανένας από εμάς δεν πέθανε. Κανένας από εμάς δεν πήγε σε μέτρα. Δηλαδή τι έγινε δηλαδή? Ο ιός έκανε εξαίρεση στα συνέλευση. Όταν συγκεντρώθηκε το ΚΚΕ έξω από το εφετείο, τότε που δικαζόταν η Χρυσή Αυγή, είχε σκληρό lockdown. Και μιλάμε τώρα για χιλιάδες. Και γιατί δεν κάνετε δίωξη για διασπορά κορονοϊού? Ήταν την περίοδο που απαγόρευαν σε εμάς να συγκεντρωθούμε στο Σύνταγμα. Εμείς δεν ήμασταν χιλιάδες. Χιλιάδες ήταν όσοι μας παρακολουθούσαν στο βίντεο. Πώς διασπήραμε το κορονοϊό? Συνεπώς, εάν ο συντονιστής πάει φυλακή, απλώς θα έχει καταξιωθεί. Εγώ τους το λέω καθαρά. Ναι, κατέβηκα στο Σύνταγμα. Όχι, κόντρα. Ναι, κατέβηκα στο Σύνταγμα επίτηδες για να διασπείρω τον κορονοϊό. Τους σας ξεφτύλες. Εξεφτύλες. Λοιπόν, θέλω να πω μια κουβέντα και να κλείσουμε, να μην μακρηγορούμε. Μια κουβέντα τελευταία. Θα γίνουν εκλογές στο Σονούπο. Λοιπόν, βλέπετε σε ποιο χάλι έχουμε φτάσει. Να λέμε να φύγει ο βρωμερός αυτός τύπος, ο Κούλης, να σηκωθεί να φύγει, να ξεκομπιστεί. Η εναλλακτική ποια είναι? Ο άλλος ο βρωμερός ο τύπος, ο Άξελ. Έτσι. Και επίσης το συζητάμε προηγουμένως, κάθε μέρα γίνονται καινούργια πατριωτικά κόμματα. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό, αδέρφια? Ότι το παιχνίδι είναι στημένο και από πριν ξεπουλημένο. Δεν θα γίνει τίποτε και με κανέναν. Μόνο με επανάσταση όπως την προτείνει η Εθνοσυνέλευση μπορεί να γίνει κάτι. Όπως επαναλαμβάνω το κάναν το 2010 οι Ισλαμοί. Μόνο με αυτόν τον τρόπο. Από εκεί και πέρα όλοι αυτοί τα έχουν πάρει, όλοι αυτοί με τα κομματάκια τους, τα έχουν πάρει, θα πάρουν ένα 0,10 με 20% και το μόνο που θα κάνουν είναι να πείσουν κάποιους πατριώτες ότι σώνει και καλά αυτοί θα σώσουν την Ελλάδα. Ποιος θα σώσει την Ελλάδα? Ο Παναγιωτόπουλος τώρα ξαφνικά? Ποιος θα σώσει? Ο Παπαντονίου θα σώσει την Ελλάδα? Ο Βόγολης θα σώσει την Ελλάδα? Ποιος θα σώσει την Ελλάδα? Ο Κούβελας, άλλος μεγάλος επαναστάτης. Λοιπόν, μεγάλος επαναστάτης. Ναι, βγήκανε τώρα με τον κορονοϊό και τα λοιπά και τώρα θέλουν εξαργύρωση της τάσης του κορονοϊού. Μιλάμε για απόλυτη ξεφτύλα. Εγώ θα κλείσω, δεν ξέρω αν έχουμε τίποτα άλλο να πούμε. Θέλω να πούμε ότι παραλαμβάνω ότι τα έχουμε ανώτερα και όταν εμείς καταθέσαμε Στεφάνη, καταθέσαμε Στεφάνη σε αυτό που λέει εθνική το γόνι κλείνατε τους αθανάτους. Πήγαμε λοιπόν εμείς τους αθανάτους και κλείναμε το γόνι και καταθέσαμε Στεφάνη. Και είναι κρίμα οι νάνοι του παρόντος να κρίνουν τους γίγαντες του παρελθόντος. Διότι κρίνουν τα κόκαλα των προγόνων μας με τη δειλία των απογόνων μας. Είμαστε δειλοί και άνανδροι όλοι. Εγώ θα έρχεται στο Σύνταγμα να ακούσετε και να στηρίξετε την Εθνοσυνέλευση και στηρίξετε αυτά τα κόμματα, τα εβραϊκά, μασονικά, αυτά τα ανθεληνικά. Είσαστε όλοι δειλοί και άνανδροι. Αν είσαστε άντρες, ελάτε στο Σύνταγμα να μιλήσουμε για την Εθνοσυνέλευση. Θέλω να ζητήσω αυτό που είπα στην αρχή. Θέλω την υποστήριξη των εθνοσυνελευτικών, έτσι, και των πραγματικών άμεσων δημοκρατών σε αυτή τη δύσκολη συγκυρία που περνάμε αυτό το καιρό.
η οποία θα ενταθεί, θα γίνει πολύ πιο δύσκολη, θα γίνει πολύ πιο εκβιαστική με την ηλεκτρονική διακυβέρνηση, με τον εμβολιασμό. Προσπαθούν ηλεκτρονικά να μας ελέγξουν όλους, όπως ξέρετε, λοιπόν, και να μας εμβολιάσουν, διότι δεν μας θέλουν εμβολιασμένους, μας θέλουν υποταγμένους. Εμείς δεν πρόκειται ποτέ ούτε να εμβολιαστούμε, ούτε να υποταγμένουμε. Και θα είμαστε πάντοτε οι επαναστάτες της αλήθειας, διότι η μεγαλύτερη επαναστατική πράξη είναι να λες σήμερα την αλήθεια. Αυτό θα συνεχίσουμε την εθνοσυνέλευση και μόνο την εθνοσυνέλευση. Από εκεί και πέρα, γεια πυρήνη Τίτο και το ήθος της πόλης ομοιούται της Άρκουση και το ήθος της Άρκουση ομοιούται της πόλης. Αν ο ελληνικός λαός είναι ευχαριστημένος με αυτά τα καθάρματα που τον εκπροσωπούν, ας συνεχίσουν να εκπροσωπούν από τέτοια αποβράσματα. Εμείς μια ζωή θα είμαστε αντίπαλοι τους, κόντρα τους, γιατί εκπροσωπούμε την Επανάσταση και η Επανάσταση σημαίνει η επαναστατή ότι θα έχουμε κατάσταση του εσωτερικού και τους αποδέχουμε, τους απορρίπτω ή τους καταρρίπτω. Λοιπόν, εμείς δεν θα τους αποδεχτούμε, θα τους καταρρύψουμε όπως μπορούμε. Θα τους καταρρύψουμε. Γιατί είναι απατεώνες και δειλοί και καθάρματα. Λοιπόν, δεν έχω να πω. Όπως λέτε για τον κορονοϊό, η απάτη του κορονοϊού, πότε βγήκε ο κορονοϊός? Όταν τελειώσαν οι οπτικές ίνες του ΟΤΕ, γιατί με το παλιό σύστημα δεν μπορούσαν να σκανάρουν όλο το σύστημα. Πότε προλάβανε και κάνανε τα ράφη, πότε προλάβανε οι μάσκες, πότε. Λοιπόν, βλέπετε τώρα στα διόδια της βλέπουμε ότι τώρα τα μηχανήματα που παίρνουν τα κέρματα παίρνουν και κάρτες. Σιγά σιγά θα ακυρωθούν τα κέρματα και θα είναι μόνο κάρτες. Πάνε να μας βάλουν στο ψηφιακό νόμισμα. Λοιπόν, εμείς τι ζητάμε? Εμείς δεν είμαστε κόμμα. Εμείς ζητάμε από τον ελληνικό λαό, τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, να τον βγάζει ο λαός. Και τίποτα άλλο. Και από εκεί και πέρα έρχονται όλα μόνα. Βλέπετε παλιά τα χρήματα τα παίρνανε με τα πάπες. Τώρα τα φέρνουν με τις σακούλες. Λοιπόν, ξυπνάτε. Η συσκευασία μόνο άλλαξε. Λοιπόν, ξυπνάτε, σηκωθείτε λίγο από το καναπέ και ελάτε μαζί μας. Βγαίνετε στους δρόμους. Γιατί δεν ξέρω τι θα γίνει παραπέρα. Θα σηκωθούμε το πρωί και θα πηγαίνουμε στη Λίβα με διαβατήριο. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Να το κλείσω θέλω. Ναι, να το κλείσετε. Ήθελα να πω ότι αυτό που λέμε ελάτε μαζί μας δεν σημαίνει να έρθετε με τον Σταύρο Βιτάλη, με τον Βασίλη Σπύρου, με τον Σπύρο τον Μαζιώτη. Ούτε ψηφάτε μαζί. Να γίνετε πραγματικοί αμεσοδημοκράτες. Αυτό εννοούμε όταν λέμε ελάτε μαζί μας και ότι μόνο εμείς θα σώσουμε. Δεν θα σώσουμε εμείς ως ανθρώπινη οντότητα. Δεν είμαστε όπως προσωποπαγές κίνημα. Απλώς εμείς προσπαθούμε να επιτρέψουμε τον κόσμο όσον αφορά το πολίτευμα του Θεού που είναι η άμεση δημοκρατία. Τίποτε άλλο. Εμείς συζητάμε από όλα τα κόμματα να έρθετε μαζί. Εμείς συζητάμε ανατομή του σχήματος. Αυτό σημαίνει πατριώτης, πατριωτικό κίνημα. Πατριωτικό κίνημα αυτό σημαίνει ότι είσαι με την πατρίδα. Έτσι, δεν είσαι με τον αρχηγό του κινήματος. Εγώ δεν είμαι με την κουτάλα. Μπορεί να θαυμάσω τον συντονιστή, μπορεί να θαυμάσω τον συνταγματολόγο μας, αλλά δεν προσκυνώ αυτούς, προσκυνώ το πολίτευμα. Το πολίτευμα, την άμεση δημοκρατία. Λοιπόν, επειδή με ρωτάνε να κλείσουμε λίγο. Επειδή με ρωτάνε τι θα κάνουμε, λέει η Εθνοσυνέλευση εκλογές. Εμείς κάναμε ένα δημοψήφισμα και φαίνεται ότι κάποιοι θέλουν να ψηφίσουν, κάποιοι δεν θέλουν να ψηφίσουν. Έτσι. Είναι μοιρασμένα τα πράγματα. Δεν πρόκειται η Εθνοσυνέλευση, τουλάχιστον όσο αφορά εμένα, να βγάλει ανακοίνωση επίσημη, ψηφίστε ή με ψηφίζετε. Από εκεί και πέρα σκάνει ο καθένας το χρέος. Εμείς προειδοποιήσαμε ότι με κόμματα δεν γίνεται τίποτα και δεν πρόκειται να γίνει ποτέ, γιατί πάρα πολύ απλά τα 200 τελευταία χρόνια από τότε που σκότωσαν τον μεγάλο τον Καποδίστρια, κανένα κόμμα δεν έκανε κανένα καλό στην Ελλάδα. Αυτό το μοναδικό που μπορώ να πω ως συντονιστής αυτού του κινήματος είναι ένα παλιό τραγούδι του Κυλαϊδόνη ή αν θέλετε αυτό που λέει ο κωμικός του stand-up comedy ο Τζος Γκάρλιν, τι θα κάνει, λέει, το ρωτάνε την Κυριακή των εκλογών. Λοιπόν, απαντώ με τους στίχους του Κυλαϊδόνη, ένα παλιό τραγούδι. Θα κάτσω σπίτι, θα ράξω σπίτι, λοιπόν εκείνη την ημέρα δεν πρόκειται να βγω και άμα πεινάσω θα τηγανίσω και κανένα βγω. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Καλή χρονιά, ναι, και καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα και όλα τα σχετικά συμπαρομαρτία. Καλά μυαλά μας από όλα. Μπράβο μας. Να είστε καλά. Διότι η λογική σημαίνει ορθός τρόπος του διανοήσου. Εάν δεν έχετε ορθό
τρόπο στη διανόηση, είσαστε καταδικασμένοι για τη φυλακή και για τον τάφο. Καταλάβατε, θα είστε μια ζωή υποταγμένη. Και άμα εφαρμόζαν όπως λέει το Σύνταγμα, το 51 παράγραφος 6 λέει ότι είναι υποχρεωτική ψήφο. Γιατί δεν την εφαρμόζουν την ψήφο που είναι υποχρεωτική? Γιατί του συμφέρει να μην πηγαίνει κανένα να ψηφίσει. Όσοι και να ψηφίσουν και 1000 άτομα να ψηφίσουν, επί το κτηνίο θα βγάλουν ποσοστό. Άρα οι πρώτοι που έχουν παραβιάσει το Σύνταγμα είναι η πολιτική. Άρθρο 51, επαναλαμβάνω, παράγραφος 6. Εφαρμόζεται το άρθρο 51 παράγραφος 6. Αλλά εφαρμόζεται κατά το δοκούν και κατά το γουστάρο ό,τι σας συμφέρει. Όχι ό,τι λέει το Σύνταγμα. Διότι το Σύνταγμα το έχετε κάνει κουρελού. Όπως έχετε κάνει και πολλά. Αλλά 7.000 φορές έχετε παραβιάσει το Σύνταγμα και μιλάτε για συνταγματική αναθεώρηση και μπουρδες. Βλακίες. Είστε απατεώνες όλοι, ειδικά όσοι μιλάτε για νομική, για συντάγματα, για νόμους και για τιμωρίες και για κύβδηλα και καπηλικά κατηγορητήρια. Σταματήστε, σας έχουμε πάρει, σταματήστε το παραμυθάκι με τους νόμους και με τις κύβδηλες και καπηλικές κατηγορίες, γιατί ξέρουμε πολύ καλά ότι όχι μόνο δεν εκπροσωπεί τη δικαιοσύνη, αλλά και ξεφτιλίζεται τη δικαιοσύνη. Και τη δικαιοσύνη αυτή τη στιγμή την έχει καταντήσει η δικαστική εξουσία. Δεν είναι δικαιοσύνη. Είναι δικαστική εξουσία και όλες οι εξουσίες αυθαιρετούν. Και η πολιτική και η νομική και η αστυνομική εξουσία πάντα αυθαιρετεί. Διότι είναι εξουσία. Διότι είναι εξουσία. Λοιπόν, γκρεμίστε τις εξουσίες οι οποίες αυθαιρετούν και οι οποίες εφαρμόζουν τη δύναμη για να εμπορεύονται τις ανάγκες των πολιτών. Τίποτα άλλο. Καλή αντάμωση και καλά μυαλά, επαναλαμβάνω. Καλή αντάμωση στα γουναράδικα. Γουναράδικα. Λοιπόν, να είστε καλά. Γεια σας.